Άμμος φίλοι, άμμος. Ζώνη να βάλουμε. Και διαδρομή νούμερο 1. Ξεκινάμε. Εδώ σε ένα Mitsubishi Lancer τετρακίνητο. Εντάξει, το τετρακίνητο. Και τι πόσο δεν θα δέξει κίνητο. Ο Λευτέρης στο τιμόνι. Ξεκινάμε. Δοσελή, αριστερή κουστή. Γύρω το δεντράκι. Ωραία, δεξιά του πέτρα. Όπα, πολύ ανοιχτό μήνες. Ευθεία με δευτέρα. Μέχρι να περάσουμε το παράκι. Στη Λακκούβα. Και εδώ πέρα, όλο τιμόνι αριστερά.
Σκόνη, σκόνη. Πήγαμε. Δεξιά, με δευτέρα. Ωραία ήτανε. Πάμε πάλι. Τώρα δεξιά. Δεξιά! Ωραία την πήρα! Το βλέπω εδώ τελευταίοι, που χαίρετε, και τώρα είναι στο όλες στραφή, το παντελίγι! Οπα, αυτό το ακούσαμε, ήταν άμμος παλάσκα! Στις ρόλες και τα ράσκα! Έτσι φτάνουμε στο λαφάκι, το οποίο θα το πάει κατά τα βλέπω! Πάμε κάτι κατά το πήρα! Και τώρα το όλες στραφή, σταματική! Όχι, δεν είναι αυτό, καλά αυτό, όχι, δεν είναι ένα μόνο τιμόνι! Είμαστε στην έξι διαδρομή, είμαστε λίγο πριν το λαφάκι, που είναι διαματικά στροφή. Συνεχίζει. Λάδω το λαφάκι μπροστά μας. Μ' άρεσε αυτό. Και τώρα έχουμε την τελευταία τροφή. Λάδω πάει στην άκρη της πίτας. Και πώς θα έρθετε. Αυτό που βλέπετε είναι σκόρι. Τελευταίοι, είναι δικιά μας. Εδώ βλέπουμε πάλι το Ελευθέρη να οδηγάει. Ήταν θα οδηγάει τη χρώμα στο δεξί. Έχει ένα αλφα πρόβλημα. Ναι, έχει τρύπα, εντάξει, δεν πειράζει, θα σκάσει. Μπορεί να μην φτάσουμε ποτέ σπίτι, αλλά... Το βίντεο τραβήχτηκε. Τώρα είχε αποφάστα. Ήταν τρομερό! Πες μου πώς νιώθεις, Ελευθέρη. Εκτόνος. Δεν βγαίνουμε από εδώ. Πήγαινα από εκεί που ήταν πιο... Με άλλα λόγια, ναι, πρέπει να το κάνετε. Όντως. Λαμμένο ραδιόφωνο, σταμάτα! Με καλύτερο ραδιόφωνο. Εντάξει. Ευχαριστώ. Είμαι ο Άλκης και μόλις τελείωσα.